Θα τον πάρω εγώ τηλέφωνο. Πάρ' τον και πες τι κάνεις το μαλάκα. Attends, il faut malaka. Qu'est-ce qu'il a fait? J'attends le chat. Qu'est-ce que le chat du malaka? Oui. Oui. Oui, malaka. Malaka, c'est quoi? Ξεκουλώ. Malaka, c'est quoi le chat? Έλεξε κολλά μαλάκα λιτσάντα! Δεν μπορώ. Ξεκολλά μαλάκα λιτσάντα να παίξουμε λέει Σοφία ρε! Σταμάτα. Λέει Σοφία μαλάκα! Δεν έχουμε πολύ ώρα μαλάκα, πάει 12 και 20 μαλάκα! Άντε μαλάκα ξεκολλά τώρα! Aujourd'hui les fromage de près de toi, lève comme que près des... Le château aujourd'hui, oui! Malaka! Clique de tweet! Ça poste sur YouTube Malaka! Ah de Malaka! Sam se fait! Sam se fait! Marina de Lyosa! Sam's boule! Capital contrôle! Capital contrôle! Sam's boule! Ara! Ça pas Malaka! C'est quoi là? Ça poste sur YouTube Malaka! Αυτό ανεβάστε το παιδιά στο YouTube. Το μαλάκα! Άντε μαλάκα τώρα! Aujourd'hui μαλακό! Είσαι καφένεσαι ρε μαλάκα καθρεφτάκι! Μη γέλας εσύ μαλάκα! Ξεκολλά μαλάκα γλυτσάτε, ξεκολλά! Aujourd'hui il faut manger toi! Oui! Bonne nuit, bonne nuit! Bonne nuit, malaka, c'est colla, malaka! Aujourd'hui! Ah, des malaka, t'auras! Aujourd'hui, des malaka! Ah, des malaka! Ici! Qu'est-ce que... Τι λέει. Άντε μαλάκα, ξεκολλά, μαλάκα, κλείνω, μαλάκα, για δεν έχω κάτω, μαλάκα, στα Vodafone δεν μπορώ να πάρω, μαλάκα, 140 πλήρωσα. Το μπούλο, μαλάκα, όλοι τις subs μάζεψα, τα πρέλωσα, μαλάκα, άντε γεια. Άντε το μαλάκα τώρα. Μαλάκα είδον σε σταμάτα ρε. Στο καλό του παλιό μαλάκα. Πάντως όλοι λένε ότι... Δεν με βρίσκει. Aujourd'hui, μαλακό. Τι να κάνουμε, να περιμένουμε λίγο να ανέβει το Twitch ρε παιδιά. Ναι ρε μαγάκα, πώς θα παίξουμε ρε μαγάκα. Θα θες να το ξαναπάρω να γίνει μαλακία. Σταμάτα, Θα γίνει μαλακία μαλακά. Θα τον πάρω. Ένα λεπτό και θα παίξουμε. Allô? Titi? Qu'est-ce qu'il a fait j'attends? Pour que... Le subscribe? Τι κάνεις το μαλάκα? Τι θα πάρουμε τσιχλές? Θα καταπιούμε τσιχλές παλιό μαλάκα, τι θα κάνουμε εδώ πέρα? Περίμενε έχω τσιγιστεί τώρα μαλάκα. Τι φόγω βρε αρχίδι. Μισό λεπτό ρε μαλάκα, παίρνουμε που παίρνουμε τα αρχίδια μας. Τι θα πάμε με το περίπτωση, έχω Big Bubble μαλάκα. Και τι θα κάνουμε ρε μαλάκα εδώ πέρα? Εδώ αφήνουμε στόμα και ψυχή παλιό μαλάκα. Αφήνουμε στόμα και ψυχή παλιό μαλάκα εδώ πέρα. Έχω κατατήσει εδώ πέρα μαλάκα, έχω χάσει 27 κιλά παλιό μαλάκα. Και τι θα κάνουμε βέβαια μαλάκα, πόσα θα παίρνουμε τα αρχίδια μας τα δυο, θα παίρνουμε μαλάκα. Τι θα κάνουμε μαλάκα, θα κάνουμε ζητιανιά, θα πούμε τι θες να βάλει ο μαλάκα, aujourd'hui il faut manger toi. Εσύ είσαι. Εσύ. Νο. Καθρεφτάκι. Όποιος το λέει είναι. Όποιος το λέει είναι καθρεφτάκι, έχω βασιλική εξαίρεση μαλάκα. Τι εννοείς? Τι εννοείς βασιλική εξαίρεση? Η βασιλική εξαίρεση δεν το πιάνει μία. Περίμενε μαλάκα, τώρα έχω στεγιστεί παλιό μαλάκα. Έχω βασιλική εξαίρεση, όποιος το λέει είναι μαλάκα, είσαι και φαίνεσαι. Και απ' το κόλλο σου κρέμεσαι. Άντε παλιό μαλάκα, σε κλείνω τώρα. Και κοίταξε να βγάλεις τους φόρους, μην έρθω εκεί πέρα. Και μην έρθω εκεί πέρα. Θα σε βγω. Όχι θα σε βγω. Θα σε βγω.
Ναι, και θα βγω το βράδυ. Άντε πάλι ο μαλάκα aujourd'hui. Aujourd'hui. Άντε το μαλάκα. Aujourd'hui. Μη. Θα πάρω τηλέφωνο του Τουιτσίδη. Μη ρε μαλάκα, θα αρχίσω το βήχα, δεν μπορώ ρε μαλάκα. Δεν μπορώ, τώρα που τα είδα αυτά. Aujourd'hui. Τουιτσί. Ακούστε τη φωνή του. Τουιτσίδη. Μαλάκα δεν μπορώ. Είμαστε στο restaurant night. Σήμερα aujourd'hui, σήμερα. Ναι. Ακούστε. Βραχασμένο είναι ο κόλλος σου μαλάκα. Καθρεφτάκι όποιος το λέει είναι. Ναι. Ναι. Oui. Attendez, les fromages τα βράδυ μου τους λέμε τους δεμένα μη μαλάκα. Έχουμε καιρό να εμφανιστούμε μαλάκα και θα μας κάνεις μαλακίες τώρα. Κλείνω για μαλάκα aujourd'hui. Βαχανιασμένος είσαι εσύ. Είσαι και φαίνεσαι και από τον κόλλο σου. Κρέμεσαι μαλακό. Έλα για. Ω μαλάκα, πολλά Ας γλυφάνι μου. παιδιά, λες Εγώ αυτή. εντάξει είμαι από γρήπη, είμαι καλά, είμαι καλά. Κι εγώ από Αριδαία είμαι φιλιά. Πολύ καλή. Να πας στη γρήπη. Πού κοντά φίλε. πέφτει η γρήπη. Να πας στη γρήπη, είναι Από πάρα γρήπη πολύ είμαι. ωραία. Εγώ κάτσε να πάρω τηλέφωνο εγώ τη Σούζη. Είναι Γαλλίδα η Σούζη. Έχω μια γκόμενα τη Σούζη, γουστάρει να τα τσούζει. Μη φανταστείς τρέλα μέσα σε τζακούζι. Aujourd'hui, Σούζη. Έχω τον μπαμπίνο εδώ πέρα, μαλάκα θέλει γραμμισίμ. Ξεφτίζει. Aujourd'hui. Le collo. Le pipa. Εκείνο το. Le pipa. Ναι. Λεφλόκι. Le floki. Le mapa. Ah, l'estom. Il l'estom. Oh, aujourd'hui, mon Dieu, il l'estom. Non, no katap. Non. Les pipes, no katap. No pipe. Aujourd'hui, Μαχαλίπι όμως. aujourd'hui, les fromages après du monde, toutes les mondes des heures, les pipes, les mampés. Τι ώρα είναι, τι ώρα είναι. Λεμαπέλε κολέ. Αλλά- Λεμουνέ. Ο Twitch με πέταξε. Φύγε λίγο. Έλα μαλάκα! Μήνα. Aujourd'hui! Λοιπόν, δεν σε πήγα τόσο καιρό γιατί είχε μαλακίες εκεί πέρα, καταλαβαίνω και sorry. Το γάμος, ξεκόλλα μαλάκα, και σκυλαφή ζετό τους πετάς έξω μαλάκα. Χάνουμε λεφτά μαλάκα, ξεκόλλα τώρα. Aujourd'hui, les fromages du après, tout le monde des hommes mur, les μαλάκα. Πώς το λέει το Εγώ κοκκινό, καταλαβαίνω. Πες το άλλη μία. Aujourd'hui, les fromages du après. Μισό, μιλάνε οι μαλάκες δίπλα μου. Άκου μαλάκα. Μέχρι ένα όριο μαλάκα, μέχρι ένα όριο. Qu'est-ce qu'elle a fait jeter après du monde toutes les mots des animaux à mur? Άλλη μία. Qu'est-ce qu'il a... Άκου μαλάκα. Καταλαβαίνω, έγινε μαλακία. Έγινε. Δεν σε πήγα τόσο καιρό. Αλλά μέχρι ένα σημείο. Aujourd'hui. Qu'est-ce qu'il a fait jeter? Γρήγορα. Aujourd'hui, les fromages jetés après du monde toutes les mots des animaux à mur. Άκου μαλάκα. Μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Άντε μαλάκα τώρα. Εγώ μέχρι ένα σημείο μαλάκα, έτσι. Μετά θα ξεφύγω, θα χαλάσουν οι σχέσεις μας μαλάκα. Θα πάω στο καινούριο του PewDiePie, το καινούριο που κάνει. Την καινούργια πλατφόρμα κάνει. PewDiePie ρε, κάτι τέτοιο λέει. Για παιδάκια είναι. Για παιδάκια θα πάω εκεί μαλάκα. Aujourd'hui σε σένα μαλάκα. Α, aujourd'hui. Είναι σήμερα. Άντε μαλάκα, καλή νύχτα. Bonne nuit. Άντε bonne nuit. Παλιωμαλάκα. Μαλάκα. Μαλάκα. Twitchy. Les tweets. Listen. Όχι. Ναι. Aujourd'hui le fromage est un numéro 32 μαλάκα. Ναι μαλάκα, le μάτις να μας κόβεις τα λιφερά μαλάκα. 30 μαλάκα, ρούφα τις μπάλες μου μαλάκα τώρα. Ρούφ δε τρομπον. Ρούφ δε τρομπον μαλάκα τώρα.
τώρα, γαμό. Λίγο νερό! Τα χρώμονα μα! Τι είπες ρε! Είσαι ρε μαλάκα! Είσαι ρε μαλάκα! Καθρεφτάκι ποιος το λέει είναι ρε μαλάκα! Κάτσε Όταν τώρα, τηλέφωνο γιατί μου άρχισε ζητώ, πάλι να σπάζομαι τώρα, θα το γαμίσω. όταν τηλέφωνο μου ζητώ, είσαι ρε μαλάκα! Κλείνω μαλάκα 30! 30! Ρούφα τα 30 μου ρε μαλάκα! Τα 30 μου ρούφα! Θα τα κόψω ρε μαλάκα! Δεν είναι 3, επί 10! Θα πνιγώ. Πάρε τηλέφωνο του Twitch, ρε μαλάκα. Aujourd'hui, le Twitch dit. Aujourd'hui τι είναι ρε μαλάκα. Aujourd'hui, Καλησπέρα. ρε μαλάκα, τσεκάρε λίγο στο PC σου. Τσεκάρε λίγο αν Boxrolix. Γράψε. Αλφα. Boxrolix. Aujourd'hui, le fromage jetin. Qu'est-ce qu'il a fait jetin? Δεν ακούει τώρα τι ακούμε. Νωρίς σε παρακαλώ να δεις το μαλάκα στο... Άνοιξε φάκελο! Άνοιξε φάκελο πουτάνα όλα! Τον άνοιξε το φάκελο πουτάνα όλα! Ένας μαλάκας ο Τζέιν της τέτοιας είναι ρε μαλάκα! Περίμενε! Τον άνοιξε στο φάκελο πουτάνα όλα! Ωραία! Εκεί που έχεις τις γυμνές φωτογραφίες μου? Όχι εκεί! Ούτε εκεί! Ευχαριστώ, εντάξει, merci, qu'est-ce qu'elle a fait, j'attends, après dis-moi toutes les mots des hommes et la mieux. Μαλακιστούμε 10 λεπτά για το Ναι, μπορείς το παρακαλώ να δεις άμα έχουμε παίξει αυτή τη μαλακία με το κούκλο της Barbie, με ένα μπαλτά που γυρνάει με ένα κόκκινο μποξεράκι μαλακά. Έχουμε παίξει. Σκάσε μαλακά. Όχι σε μαλακά. Qu'est-ce qu'il a fait, j'attends, après dis-moi tous les mots des hommes et la mieux, près de qu'est-ce qu'il a fait, j'attends. Την ακούς τη φωνή του. Δεν έχω φωνή μαλακά, λέω. Το έχουμε παίξει, λέει μαλακά. Το έχουμε παίξει. Α, το πουλί μας. Το πουλί μας πόλεγα, έτσι φόλες μαλακά. Δεν έχω φωνή, δεν έχω δει κάτι φωνή μου τώρα. Aujourd'hui. Άκου τη φωνή του πάμε. Ευχαριστώ μαλακά. Κάτσε να πάρω και τον YouTubeίδη για την πλακέτα. Α, ναι, μαλάκα δεν μας την έχουν. Θα του γάμισω. Παιδιά, ρε, περίμενε αυτό. Δεν μας έχουν στείλει την πλακέτα, ρε μαλάκες. Δεν γίνεται αυτό, ρε μαλάκες. Δεν μας έχουν ενημερώσει καν ότι υπάρχει. Ας το πλακέτα. αναλαμβάνω εγώ, αδερφέ. Το YouTube αμερικάνικο δεν είναι? Είναι, ναι. Θα του γάμισω τώρα. Έλα μαλακά, δεν μπορώ να μου βγαίνει μόνο γαλλικό. Ναι, ρε μαλάκα. Να Δεν σου πήρες πω, τον μαλάκα. εκπρόσωπο Γαλλίας. Τον εκπρόσωπο Γαλλίας του YouTube. Λοιπόν, είμαστε ένα κανάλι Unboxholics. Ναι. Ναι. Μπάμπη, Ναι. πάρε ύφος, πάρε ύφος. Oui. Oui. Ωραία. Λοιπόν, άκου να δεις μαλάκα. Φτάσαμε 100.000 subscribers. Άκου να δεις ρε αρχίδι. Έχουμε φτάσει 100.000 subscribers. Άκου μαλάκα. Και επειδή έχουμε φτάσει, εσύ κανονικά πρέπει να δώσεις τιμητική πλακέτα αυτήν την ασημένια. Την πιο χαμηλή είναι εκείνη. Το rank 3. Ναι ρε μαλάκα. Και τι είμαστε εμείς ρε μαλάκα, στείτο. Μουνί καπέλο έχουμε γίνει μαλάκα, κάθε εβδομάδα κάνουμε τις πουτάνας να πούμε μαλάκα ξεκολλά. Άντε μαλάκα, στείλε εκείνη τη μαλακία. Θα γράψεις πάνω. Unboxholics. Όχι με έξι βρε μαλάκα, με CS. Όχι βρε μαλάκα, δεν θα παίξουμε Minecraft. Όχι, δεν θα παίξουμε ρε μαλάκα, άκου να δεις. Ούτε λέω δεν θα παίξουμε ρε μαλάκα, κάνουμε άλλα πράγματα εμείς. Λοιπόν, άκου. Γράψε πάνω. Ρεσιτάλ. Αλεξάνδρος Καρεπάς. Με χώμα ρε μαλάκα, τι δεν καταλαβαίνεις ρε μαλάκα. Ωραία, έγραψες. Στείλ' το μη σου γαμίσω ρε μαλάκα τώρα. Στείλ' το τώρα, μεχτέλ. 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 Με τακτέλ. Ωραία. Μεταφορικά δικά σου αρχίδι, δεν απεχωρούμε εμείς πάλι μαλάκα. Από Κοζάνη. Στείλτε από όπου θες ρε μαλάκα. Στείλτε όμως κάτι να λέμε ότι πήγαμε κάτι από το YouTube ρε μαλάκα. Μην λέμε ότι πήγαμε τα τρατρία μας. Αλλά να σου πω κάτι ρε μαλάκα για να μην το στείλεις στο πούτσο μου ρε μαλάκα. Θα συνεχίσω να κάνω ρε. Ωραία, το είπα τώρα στο τέλος. Θα συνεχίσω ρε αρχίδι. Αζαχτού, λίγε φρομάτσα του. Άντε μαλάκα να πούμε, στείλε την πλακέτα να πούμε πάλι μαλάκα.
στείλεις καμιά βλακέτα, στείλε κανένα λάπτοπ ρε μαλάκα. Τι κάνεις, τι κάνεις. Στείλε λάπτοπ. Έστω το iPhone 7 ρε μαλάκα όταν βγει δίπλα είστε. Άντε μη σου γάμισο μαλάκα το κάνουμε κανένα review. Αλλά και που θα κάνουμε review τι θα κάνετε μαλάκα, θα φτάσουμε 1 εκατομμύριο και δεν θα στείλεις το μαλάκα. Τότε τι θα κάνουμε ρε μαλάκα. Είσαι. Καθρεφτάκι ποιος το λέει είναι. Aspetta, ma sorti la pour manger d'après du monde, tu l'as mis de semaine après de temps que serait la fin j'attends. Zato στη μύρο σου. Είσαι μαλάκα. Εσύ είσαι καφέ, είσαι μαλάκα που εγώ μεσέ. Θα στείλεις τα χρήδια να σου γαμίσω. Τι και la fin j'attends. Μαλάκα φτάνει, δεν μπορώ άλλο. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Έμαθα ότι το Warcraft είναι για τον Μπούτσο η ταινία, έτσι. Εννοείται ρε μαλάκα, τι θα ήταν η ταινία ρε. Δεν θα ήταν για τον Μπούτσο η ταινία. Τώρα. Πλάκα μου κάνεις. Και σήμερα σου έχω κάτι παιχνιδάκια, θα πέσει Τώρα. Το κλιλαπέτο σου. Πώς τον λένε αυτό να... Πώς το λένε? Ο Μπλιζαρντίδης. Μπλιζαρντίδης. Ναι, ο Μπλιζαρντίδης. Πάρτον. Από τη Γαλλία δεν είναι? Δεν είναι Γάλλος, αλλά εντάξει. Είναι βάση, έχουνε πολύ η Γαλλία εκεί πέρα. Εντάξει, ας πούμε ναι. Εντάξει, πες του τι είναι. Έχει στο Παρίσι νομίζω, ναι. Περίμενε. Ο Έλα μαλιακά! Aujourd'hui Blizzard! Blizzard εκεί! Πάλι ξεκίνησε, 1/4 τώρα. Πρώτον, πριν σου πω για τη μαλακία ταινία που βγάλες, θα σου πω ρε αρχίδι. 16 γη είχε μέσα το αρχίδι. Τι μαλακίες κάνεις ρε μαλακά, δεν βγάλει το Legion να τελειώνουμε μαλακά ξεκόλλα να λιώσουμε λίγο να πεθάνουμε. Θα παίξεις. Περίμενε ρε μαλακά. Μαλάκα χαζό είσαι. Legion, θα πεθάνω ρε μαλάκα. Θα πεθάνω! Έλα, ακούσω μαλάκα! Sorry ρε μαλάκα, μιλούσα με τον αδερφέ μου, ξεκολλέ μαλάκα. Άκου λίγο μαλάκα, έμαθα ότι παίχνει παντού 3. Τι 3 ρε μαλάκα! Έχετε 26 δις 400 εκατομμύρια δις 5 πεντάκις να πούμε μαλάκα. Και βγάζεις την ίδια ταινία, τι μαλακής είναι αυτές ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, δεν θα το δεχτώ ρε μαλάκα. Έπρεπε να είναι ρε μαλάκα αυτή και το... Ο πολίτης Κέιν. Ναι ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Εσύ έχω δώσει τόσα λεφτά και εσύ δεν μπορείς να μας δώσεις μια ταινία ρε μαλάκα. Κλείσε με γιατί πρέπει να πάρεις άλλον έναν. Περίμενε ρε μαλάκα, πρέπει να πάρω άλλον έναν. Άκου λίγο, γαμιέσαι. Πάρε λίγο άλλον έναν. Εσύ γαμιέσαι. Πάρε έναν. Εσύ γαμιέσαι. Όχι εσύ. Εσύ γαμιέσαι. Εσύ. Ξέρεις τι θέλω. Καθρεφτάκια ποιος το λέει μια ρε μαλάκα. Ξέρεις τι θέλω. Έλα. Κλείνω. Το YouTube ακόμα δεν μας έστειλε καν. Καν. Συγχαρητήρια. Καν συγχαρητήρια. Ας το αδερφέ μου θα αναλάβω εγώ. Μέχρι να πάρει. Δεν έστειλε καν συγχαρητήρια για τα 100.000 subs. Άστε θα τους γραμμίσω εγώ. Κάποια στιγμή θα. Μαλάκα μόνο spam για τέτοιο δέχομαι. Τώρα θα δεις. Στο YouTube. Τώρα θα δεις. Πώς το λένε αυτό να, YouTubeίδι. YouTubeίδι. Γάμισο το αδερφούλη και εγώ το γάμισο τώρα μαλάκα. Το γάμισο μολόκο. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Ο αδερφός μου ήταν, δεν ξέρει Γάμισο μαλάκα. Δεν ξέρει γαλλικά ρε μαλάκα. Άκου λίγο αρχίδι. Πες του με το κτέλ, κάντε να το στείλει. Δευτέρα 10:30 έχει. Απ' την Άψαλο, θα πάμε να το πάρουμε απ' την Άψαλο. Είμαστε οι Unboxholics. Όπου είναι στην Άψαλο, είναι Ξυφιανή που θα πάει. Ναι, εμείς οι Unboxholics και ο Asterix. Ναι. Άκου λίγο. Έχουμε μαζέψει 100 πόσο. 105 πήγαμε. 105.000 μαλάκα. Εκεί που θα στείλεις το... Ασημένιο είναι. Ασημένιο είναι αυτό. Δεν ξέρω. Αυτό που θα μας στείλουν. Ναι, είναι καλό. Εκεί που θα στείλεις μαλάκα ασημένιο, θα βάλεις και μια σταγόνα από το χρυσό, γιατί έχουμε και 5.000 μαλάκα. Μία έτσι, ένα μπλιπ. Θα κάνει. Ακούς αρχίδι. Εκεί, δεξιά βάλ το Γιατί πάνω, δεν βλέπουν? δεξιά. Ένα μπλιπ με χρυσό. Κοίτα, δεν βλέπουν τώρα. Και αν δεν το στείλεις αρχίδι, Μισό κολλήσατε. δεν μισό είναι. μισό κολλήσανε. Περίμενε, θα πάρω και το τουιτσίδι τώρα. Μισό. Περίμενε, σε βάζω αναμονή. Έλα ρε μαλάκα. Γιατί βρε μαλάκα δεν μπορούμε. Έχετε κάνει ρε μαλάκα Twitch πλατφόρμα, δεν μπορείς να βγάλεις ένα δικό σου πρόγραμμα να κάνουμε live stream. Αρχίδι
και κάνουμε με το OBS XUSD. Ναι ρε μαλάκα, δεν μπορείς να βγάλεις ένα στο πρόγραμμα και το έχω ποιο είναι ρε μαλάκα που κοστίζει. Περίμενε. Σστ. Βάλε τα ακουστικά. Κλείς τον λίγο, θα πάρεις άλλον. Περίμενε, έχω αναμονή 2 άτομα. Περίμενε λίγο και εσύ Twitchίδη. Έλα, YouTubeίδη. Στείλ το ρε μαλάκα με τα χτέλ. Τα έχεις Θα σε μέσα. περιμένω. Είναι Μ' τηλεφωνήτρια ακούς, ρε μαλάκα, στη περίμενε. Γιούρ. Άκου λίγο μαλάκα Twitchίδη. Έχουμε το UBS OXX HD. Άκου λίγο μαλάκα. Περίμενε λίγο. Έλα χίδι κλείνω, γεια. Έλα μαλάκα, κλείνω και σε σένα. Άντε γαμηθείτε όλοι. Περίμενε, θα τους πάω και τους τρεις με γκρουπ. Γκρουπ κλείσει. Γαμιάστε όλοι ρε μαλάκες. Αγαμηθείτε. Πάρε άλλον έναν. Βάλε ακουστικά όμως πρώτα. Βάλε. Πώς θα βάλω ακουστικά και θα πάρω. Βάλε κι άλλο θέλει, κι άλλος θέλει. Άκου λίγο κάτι. Τα ακούς? Δεν έχει ηχό. Πού γαμίσου μαλάκα στο κι άλλο. Δεν έχει ηχό. Δεν έχεις ήχο. Έχω ηχό, αλλά τι εννοείς? Άκου λίγο αυτό. Τι είναι αυτό? Δεν ακούγεται τίποτα. Τι δεν ακούγεται τίποτα βρε. Δεν ακούω το τσακ τσακ. Ακούει κάτι. Α, Τι είναι αυτά τα ακουστικά? όχι. Θα έπρεπε να τα ακούσει. Τι είναι, φέρε να τα ακούσω. Άκου το λίγο. Από το Silent Hill. Το κατάλαβε. Έλα μαλακά. Το κατάλαβε. Πώς τους λένε? Κοναμίδης. Slender θα παίξουμε. Ναι, μαλάκα, ναι. Είσαι χαζός. Κοναμίδης. χυστούμε πάνω. Πάρε. Έλα κοναμίδι. Βρε μαλάκα. Δεν θα φωνάξω. Έχει πάρει όλους τηλέφωνο. Άκου Δεν λίγο. μπορώ. Δεν θα φωνάξω. Δεν μπορώ. Λέω στο τηλέφωνο μου ζητά. Ναι. Δεν θα φωνάξω. Θα σου το πω ήρεμα και ωραία. Βρε μαλάκα. 600 εκατομμύρια ρε μαλάκα είχε. Βρήκες και πήρες ήχο από το Silent Hill και θέλεις να το παίξεις μάγκας με το Slender. Αλήθεια ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, αλήθεια. Ρε, δεν θέλω ούτε να σε βρίσω ρε μαλάκα. Αλήθεια. Πήρες τώρα, έφτιαξες παιχνίδι ρε μαλάκα και μου κάνεις όλα. Με παίρνει τηλέφωνο του Ιτσι. Τι έχεις κάνει κύριε τηλεφωνήτρια. Έφτιαξε. Ναι ρε μαλάκα, σε ευχαριστώ. Αλλά άμα ξαναγίνει παλιό αρχίδι θα πάω στο YouTube. Αλλά αυτό δεν θα το πει στο YouTube ήδη γιατί πριν λίγο τον έβρισα. Καταλαβες. Συνεννοηθείτε, μην γίνουμε και ρεζίλοι και Μην εκτεθούμε. εκτεθούμε. Εκτιθέμεθα μαλάκα. Δεν ξέρεις Βάλε τι είναι το λίγο. εκτιθέμεθα. Πώς να ξέρεις ρε μαλάκα αφού έχετε 16 λέξεις όλες σας στη γλώσσα ρε μαλάκα. Πού να ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Αρχίδι. Το αρχίδι το ξέρεις Ωραία. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'il a fait Jeton? Ξέρεις, Qu'est-ce qu'il a fait Jeton? αν ήσουν. Περίμενε, πού πήγε τώρα το ποτίκι μου. Χαλασμένο. Ποιο είναι το ποντίκι? Κοίτα τώρα πάλι. Ποιο είναι το, τι είναι το ποντίκι? Logitech. Α, Logitech. Όχι. Φτάνει. Του Facebook. Μάρκ τον λένε, Μάρκ Ζούγκεμπεργκ. Μάρκο το λένε. Μάρκο Φεσμπουκόπουλο. Χτυπάει. Πάρε. Facebook ήδη μήπως. Όχι, Φεσμπουκόπουλος είναι. Του Χτυπάει, μήπως λείπει. Πάει. Δεν το σηκώνει. Γύρισε το μόντεμ. Σε ISDN. Χτυπάει ISDN τώρα. Δεν μπορώ. Έλα Μάρκε! Αυτό το πρώτο. Έλα, Μάρκε εσύ, sors du lait fromage j'étais après du monter με des hommes box Rolex εδώ. Ναι. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Όχι. Attendez! Ναι μαλακά, ακού λίγο μαλακά. Όχι έτσι. Έλα. Ναι. Ακού λίγο. Ποιος είπε ρε μαλακά αρχίδι θα πάρεις εσύ τα προσωπικά δεδομένα μου? Πού ξέρεις τι δεδομένα έχω εγώ ρε μαλακά? Και γιατί να τα πάρεις μαλακά τα δεδομένα μου? Τα δεδομένα μου. Δεδομένα μου?
Όχι, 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 δεν το θέλω έτσι, όχι, είναι πολύ καλό έτσι, όχι, όχι. Άκου λίγο μαλάκα. Κόψε τις μαλακίες. Ξεκόλλια ο Ζαχτουίλ εφομάζει τώρα. Γιατί πάλι μαλάκα αυτά τα δεδομένα εγώ για να τα μαζέψω έκανα 20 χρόνια μαλάκα. Όχι, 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 όχι. Ποιος είσαι ρε μαλάκα και θα τα πάρεις. Αλλά να σου πω κάτι ρε μαλάκα. Χα! Όχι, Ναι! όχι, όχι, όχι. Άκου λίγο. Σε πρόλαβα μαλάκα και ανέβασα αυτή τη μαλάκια. Το άρθρο. Άντε να πω στα γαλλικά το άρθρο. Το άρθρο. Ναι μαλάκα το ανέβασα. Πάρ' τα αρχίδια μου τώρα μαλάκα. Πάρ' τα αρχίδια μου. Πάρ' τα. Πάρ' τα μαλάκα. Σε πρόλαβα. Πάρ' τα. 1-0. Μαλάκα. Όχι. 1-0 το Όχι. Μη σβήσεις το account μου. Όχι. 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 Όχι μη σβήσεις το account μου. Ξεκόλλα μαλάκα. Της πουτάνας γίνεται στο account μου μαλάκα. Ανεβάζω καλησπέρα και παίρνει 3 χιλιάρικα. Μιλείς, είσαι μαλακάς. Εντάξει, συγγνώμη. Θα το βγάλω. Ρε μαλακα, το βγάλω. Πάρε ό,τι θες. Πάρε ό,τι θες. Προσωπικά δεδομένα. Έχω ελιά στον κόλο. Τι ανατροπή είναι αυτή, τι έχεις, όχι, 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 όχι. Πάρε ό,τι θες. Πάρε ό,τι θες πάρε. Πάρτε τα προσωπικά. Τη γυναίκα μου τι θες. Πάρτε. Τι θες αγόρι μου. Ναι, το account το έσβησες. Ναι, οκ, κάνω delete το post. Κάνω delete το... Το κάνω delete το post. Αυτό το τηλέφωνο σου και αφεντιμό. Ξεκολλά μαλακά. Εντάξει θα πάρω το YouTube ήδη. Θα πάρω YouTube ήδη. Δεν ασχολούμαι άλλο μαζί σου. Τελείωσε. Έλα μαλακία μου. Έλα μαλακία. Ναι μαλακία. Φτάνει. Qu'est-ce qu'elle a fait? Έλα bye. Aujourd'hui. Πόνεσαν εδώ. Aujourd'hui. Μαλακία πήγα να κάνω, Θα μου έσβηνε τα account το αρχίδι. Έλα μαλάκα τώρα. Παίζε. Τι θα παίξουμε? Αντε γάμισου ρε βλάκα. Ό,τι θες ρε μαλάκα.